Λοιπόν, ακούσαμε αρκετές απόψεις. Θα πρέπει να περάσουμε στην ψηφοφορία που θα αναδείξει την δεύτερη υποψηφιότητα. Έχουν ακουστεί πάρα πολλά εδώ. Η στρατηγική πλέον είναι ξεκάθαρη. Υπάρχει μια συμφωνία η οποία αιωρείται. Να δούμε αν θα εφαρμοστεί ή όχι. Πάμε να δούμε την δεύτερη υποψηφιότητα. Υπενθυμίζω ότι ο Σάκης Κατσούλης δεν μπορεί να ψηφιστεί και θα τα συζητήσουμε όλα στη συνέχεια. Παρακαλώ. Πραγματικά εδώ μέσα γίνονται τόσα πολλά. Εσένα σε ψηφίζω καθαρά γιατί πραγματικά δεν ταιριάζουμε καθόλου και είμαστε τελείως διαφορετικές. Και δεν με απασχολεί αν θα συνεχίσει το παιχνίδι ή όχι. Μαργιαλένα. Ψηφίζω το άτομο που παίζει ύπουλα και βρώμικα το παιχνίδι πίσω από τις κάμερες. Σταυρούλα. Προφανώς και η σημερινή ψήφος δεν είναι αγωνιστική. Έχει να κάνει με ένα άτομο το οποίο κινείται αρκετά στρατηγικά, περισσότερο πίσω από τις κάμερες. Αλλά είμαι σίγουρος ότι είναι σύντομα θα αποκαλυφθεί. Σταυρούλα. Σε ψηφίζω για τους ίδιους λόγους που σε ψήφισα τις προηγούμενες φορές. Δεν θέλω καθόλου το κακό σου. Δεν σημαίνει ότι δεν σε εκτιμάω, δεν σημαίνει ότι δεν σε σέβομαι. Απλά αυτό είναι το παιχνίδι. Αυτό είναι που δεν καταλαβαίνετε κάποιοι. Μαργιαλένα. Οι survivors μίλησαν. Η απόφαση έχει πάρθει. Σταυρούλα. Σταυρούλα. Μαργιαλένα. Μαργιαλένα. Δύο για Σταυρούλα, δύο για Μαργιαλένα. Σταυρούλα. Σταυρούλα. Θα ανοίξω και την τελευταία ψήφο που γράφει το όνομα της Σταυρούλας. Η Σταυρούλα, λοιπόν, είναι η δεύτερη υποψήφια.